Λούσα ή στην Τζο κλπ. Έρχονταν στη Λυσσό για όλες τις δουλειές και ανάγκες, ακόμα και για να πιούν καφέ. Από τη Λυσσό εκείνη την παλιά εποχή ξεκινούσε καθημερινά στις 4 το πρωί ένα Bedford Βεζίνης, όπως μου διηγήθηκε κάποτε πριν από πολλά χρόνια ο αείμνηστος Σάββας Ιάπωνας, οδηγός αυτού του Bedford, και πήγαινε στα γύρω χωριά για να μαζέψει τους επιβάτες που ήθελαν να πάνε στη Λευκοσία. Το ταξίδι ήταν πολύωρο και γινόταν μέσω Πομού, Παχίαμου, Κόκκινων, κάτω Πύργου, εκεί σταθμός για φαγητό και στη συνέχεια στη Λευκοσία, όπου διανυκτέρευαν γιατί δεν προλάβαιναν τις δουλειές τους. Την άλλη μέρα η επιστροφή με την ίδια διαδικασία. Οι εποχές όμως και τα γυρίσματα του χρόνου είχαν και τα πικρά σημάδια τους. Ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, ο Μεσοπόλεμος και τα μετά του 1950 χρόνια σημάδεψαν και τη Λυσσό με το στίγμα της εποχής, τη μετανάστευση. Νότιος Αφρική, Αυστραλία και σε όποια άλλη γη της επαγγελίας υπήρχε ζύση και σίγουρο ψωμί. Αποτέλεσμα, γύρω στις 5 περίπου χιλιάδες μετανάστες από τη Λυσσό μεταφυτεύτηκαν στη ξενιτιά δεκαετίες ολόκληρες, παλεύοντας για μια καλύτερη ζωή για αυτούς και τα παιδιά τους. Έτσι και η Λυσσός, όπως και πάμπολα χωριά της Κύπρου σήμερα, έχουν χτυπηθεί ανελαίητα από αυτή την πληγή, αλλά και την αστιφιλία γενικότερα, και καθημερινά φθήνουν και μαραίνονται. Παρόλα αυτά φαίνεται πως ένα μικρό φως υπάρχει στον ορίζοντα και τα σημάδια μας λένε πως εδώ γίνεται ένας αγώνας για να κρατηθούν στις ρίζες τους, έστω και αυτοί που απόμειναν μαζί με τα παιδιά τους. Εδώ λοιπόν σήμερα στη Λυσσό, για τη συνέχεια αυτού του οδηπορικού και αυτής της περιδιάβασης στην Κύπρο του χθες και του σήμερα. Αφού διανυχτερεύσαμε στο γειτονικό χωριό Περιστερών, πρωί-πρωί με συνοδεία τον φίλτατο πρόεδρο της κοινότητας Ανδρέα Καπονίδη, αναχωρούμε για τη Λυσσό, η οποία είναι μόλις 2 χιλιόμετρα πιο πάνω, διασχίζοντας το μικρό χωριό Μελάδια, που σήμερα κατοικείται από ξένους αλλά και ντόπιους Κυπρίους. Στο καφενείο του χωριού ο πρόεδρος της κοινότητας Λυσσού Χριστάκης Μιχαήλ, οι συνεργάτες του, ο πρόεδρος των αποδήμων Λυσσού Δημήτρης Δημητριάδης και άλλοι συγχωριανοί μας περίμεναν με ιδιαίτερη χαρά. Μετά από ένα σύντομο καφέ, ολοταχώς για πρόγευμα στον Παράδεισο. Εννοώ τη μικρή ξενοδοχειακή μονάδα της Λυσσού με αυτό το όνομα, που εύστοχα του δόθηκε από το δημιουργό του, της τοποθεσίας δηλαδή το λαόνιν του Παραδείσου, και Paradise Hills, το μικρό ξενοδοχείο. Αξίζει να τονίσουμε κάτι που ζήσαμε εδώ στο σύντομο διάστημα της παραμονής μας. Μιλούμε για το ίδιο σου το σπίτι, με ό,τι σημαίνει αυτό ή θα πρέπει να σημαίνει: καθαριότητα, τάξη, ποιότητα, αισθητική ομορφιά, ευγένεια, απίστευτη ζεστασιά μέσα σε ένα περιβάλλον που σε γαληνεύει και ημερεύει. Το ξενοδοχείο αυτό είναι έργο πνοής και πάθος του δημιουργού του αείμνηστου Ανδρέα Αντάρτη, που δεν πρόλαβε να το χαρεί, αλλά που οι άξιοι κληρονόμοι του, τα παιδιά του, έκαναν πράξη αυτό το όνειρο. Χτίστηκε το ξενοδοχείο πριν 2,5 χρόνια. Ήταν το όνειρο, ας πούμε, του πατέρα μου. Ήρθαν από την Νότια Αφρική και ήθελε να κάνει μια επιχείρηση για να υποστηρίξει το χωριό, να ανεβεί το χωριό του. Και συνάμα να μείνει και η οικογένεια όλοι μαζεμένοι σε έναν τόπο. Και να δημιουργήσετε εδώ στον τόπο σας, ναι. Δυστυχώς δεν τα κατάφερε, γιατί πέθανε έτσι ξαφνικά με εγκεφαλικό το 2000. Οι άδειες δεν είχαν περαστεί μέχρι τότε. Πέθανε ο πατέρας μου μέσα στο Νιόφρι και το Δεκέμβρη ήρθαν οι άδειες στο ταχυδρομείο. Μετά από αρκετή σκέψη, αποφασίσαμε να εκπληρώσουμε τον όνειρο του πατέρα μου, παρόλο που όλα τα αδέρφια είχαν επιχειρήσεις και ήταν πλεμμένοι αλλού. Αποφασίσαμε να το κάνουμε και ο Θεός βοηθός. Και ο Θεός σας βοήθησε όμως. Και ο Θεός μας βοηθάει, μας βοήθησε. Πάμε καλά. Και το ότι επιλέξατε και την περιοχή αυτή είναι ο αείμνηστος Παπα.